Σας καλωσορίζω στο εργαστήριο κυταρικής τεχνολογίας του Τμήματος Βιοτεχνολογίας του Γεωπονικού Πανεπιστημίου Αθηνών. Όπως λέει και το όνομα του εργαστηρίου, εδώ παίρνουμε τα κύτταρα από το φυσικό τους περιβάλλον και τα επεξεργαζόμαστε κάτω από τεχνητές και κατά το δυνατόν ελεγχόμενες συνθήκες. Όταν μιλάμε για κύτταρα όλων των ειδών. Κυρίως όμως εργαζόμαστε με ζωικά, συμπεριλαμβάνονται και τα ανθρώπινα και φυτικά κύτταρα. Ο σκοπός για τον οποίο θέλουμε να ελέγχουμε τα κύτταρα σε καλλιέργεια κάτω από ένα τεχνητό περιβάλλον είναι πολλαπλός. Είτε θέλουμε να κάνουμε βασικές μελέτες για να μάθουμε τη φυσιολογία τους, για παράδειγμα πώς αντιδρούν σε διάφορες ορμόνες, πώς αντιδρούν σε διάφορους παράγοντες καταπώνησης, στρες και το καθεξής, είτε θέλουμε να πετύχουμε κάποιους πρακτικούς σκοπούς. Στην περίπτωση των φυτών, ο σκοπός αυτός δεν είναι άλλος από το μικροπολαπλασιασμό, δηλαδή την κλωνοποίηση φυτών, έτσι ώστε να έχουμε μια αναπαραγωγή μιας ποικιλίας σε απόλυτα πιστά αντίγραφα, σε εκατοντάδες χιλιάδες και εκατομμύρια φυτά, με πολύ φτηνό και πολύ γρήγορο τρόπο. Όσον αφορά τα ζωικά κύτταρα, εδώ πέρα το εργαστήριό μας έχει δημιουργήσει μια παγκόσμια σχολή στη χρήση αυτών των κυττάρων ως αισθητήρων σε συστήματα ηλεκτρονικά, μέσα από τα οποία μπορούμε να πετύχουμε την ανίχνευση όποιων μορίων θέλουμε, με πολύ μεγάλη ευαισθησία, πολύ μεγάλη ταχύτητα και με μια ακρίβεια που δεν υπάρχει με καμία άλλη αναλυτική μέθοδο. Σαν ένα παράδειγμα, όπως θα σας πούμε στη συνέχεια, είναι η ανάπτυξη του ταχύτερου βιοαισθητήρα για την ανίχνευση του μορίου, του αντιγόνου, του κορονοϊού.